Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 6 Νοεμβρίου του 2024. Τελείωσε η εκλογική διαδικασία στις ΗΠΑ. Είμαι πολύ χαρούμενος, με την ελπίδα ότι στις επόμενες εκλογές θα έχουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Τι εννοώ? Δεν είμαι χαρούμενος για το αν βγήκε ή δεν βγήκε ο Τραμπ ή Χάρις. Αυτό πραγματικά δεν έχει πολύ μεγάλη σημασία και θα σας πω μετά το λόγο. Είμαι χαρούμενος γιατί εξελέγησαν 6 ελληνικής καταγωγής βουλευτές. Δυστυχώς ένας δεν κατόρθωσε να εκλεγεί και μάλιστα οι δύο από αυτούς κατήγαγαν απίστευτες νίκες, πραγματικά. Και θα δούμε παρακάτω. Γι' αυτό λοιπόν είμαι πολύ χαρούμενος και τι πιστεύω? Πιστεύω ότι αν κατορθώσουμε να συνεννοηθούμε, να οργανωθούμε, στις ΗΠΑ μπορεί να δούμε και κάμια 15 βουλευτές στη Βουλή των Αντιπροσώπων και έναν-δύο γερουσιαστές που τώρα δεν έχουμε δυστυχώς. Άρα γι' αυτό είμαι χαρούμενος, επειδή εξελέγησαν 6 και από τα δύο κόμματα. Έχει σημασία, μπορεί να είναι όλοι, δεν πάμε μονοκαλλιέργεια, μονοχρωμία, έτσι. Και μπράβο στους συμπατριώτες μας που πέτυχαν, μπράβο και στους συμπατριώτες μας αλλά και τους Αμερικανούς άλλης καταγωγής που το στήριξαν. Ας ελπίσουμε να φανούν αντάξιοι της εμπιστοσύνης που τους έδειξαν οι ψηφοφόροι. Να υπηρετήσουν την πατρίδα τους, δεν λέω, την τωρινή, και να μην ξεχάσουν την παλιά πατρίδα ή των ιδίων, και οι περισσότεροι είναι δεύτερης και τρίτης γενιάς, ή την πατρίδα των γονιών τους. Λοιπόν, αυτά, γι' αυτό είμαι χαρούμενος λοιπόν, ξεχειρίζω από χαρά. Τώρα, σε σχέση με το αποτέλεσμα, για άλλη μια φορά, ιδιαίτερα το τελευταίο 48ωρο, να μην σας πω τελευταίο 24ωρο πριν τις εκλογές, έγιναν κάποιες ανατροπές σε επικοινωνιακό επίπεδο. Σε σημείο που να πιστέψουμε όλοι, διότι το προηγούμενο διάστημα, όπως είδατε, παρουσιάσαμε μια κατάσταση η οποία έδειχνε ότι οι εξελίξεις κινούνται υπέρ της εκλογής Τραμπ. Οφείλω να σας ομολογήσω ότι τη Δευτέρα το βράδυ και την Τρίτη είδα μία από τις παραστάσεις που έχουμε. Είδα μία στροφή, ότι οι αναποφάσιστοι, οι γυναίκες, οι Πορτορικάνοι, ότι μπορεί να γυρίσουν την κατάσταση υπέρ της Κάμαλα Χάρις. Επαναλαμβάνω, δεν είναι δουλειά μου ούτε το καναλιού να λέει ποιος και τι αυτά. Ο καθένας ας πιστέψει και ας χαρεί, ας λυπηθεί. Αυτά είναι δικαίωμα του καθενός. Εγώ λέω πως προσπαθήσαμε να αναλύσουμε τα γεγονότα, να έχουμε μία κατά το δυνατόν έγκυρη ενημέρωση. Είδα λοιπόν ότι ανακάμπτει η Κάμαλα Χάρις. Άλλωστε η προχθεσινή εκπομπή είχε τίτλο «Μοντέλο Economist, νικητής ο Τραμπ με πιθανότητες 54%, και χθες το ίδιο περιοδικό, το Economist, έδειχνε ακριβώς την αντίθετη μέσα σε 2-24 ώρα. Κάτι έγινε εκεί πέρα, εντάξει, δεν ξέρω τώρα τι έγινε, κάτι έγινε. Εν πάση περιπτώσει, επίσης και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα προσπαθούσαν ακόμα και να αλλάξουν και την πραγματικότητα που ερχόταν. Γιατί ήμουνα στο Open και είδα πως προσλάμβαναν τα γεγονότα. Οφείλω να σας πω όμως ακριβώς ότι επειδή όλη αυτή την κατάσταση, την εικόνα τη δημιουργούμε με ψηφίδες από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα ξένα κυρίως, αλλά και από τα ελληνικά, έκανα ένα-δυο τηλέφωνα σε φίλους μας στις ΗΠΑ και από τους δημοκρατικούς και από τους ρεπουμπλικάνους, οι οποίοι μου παρουσίαζαν μια εικόνα, δεν έδειχναν τον ενθουσιασμό της τελευταίας μέρας που έδειχναν υπέρ των δημοκρατικών, και τελικά υπαλληθεύτηκαν. Γεια σου Σταύρο. Ειδικά ο Σταύρος επαληθεύθηκε, το παρακολουθούσε ο άνθρωπος, άκουσε τα μηνύματα που του έδωσα, που πήρα εγώ και του είπα λένε αυτά και αυτά και αυτά, μου απάντησε και τελικά επαληθεύτηκε. Λοιπόν, αυτά. Τώρα,
τι σημαίνει, προτού πάμε σε κείμενα να δούμε που έχουν γραφτεί, τι σημαίνει η εκλογή Τραμπ. Τι σημαίνει, θα αναφερθώ σε βασικά τρεις τομείς. Ο ένας τομέας είναι για τον κόσμο. Τι σημαίνει για τον κόσμο? Για ολόκληρο τον κόσμο. Για ολόκληρο τον κόσμο σημαίνει το εξής. Πρώτον, ο Τραμπ δεσμεύτηκε να σταματήσει τους πολέμους, δηλαδή και της Ουκρανίας σε 24 ώρες και της Μέσης Ανατολής, είπε, μέχρι να αναλάβω τελειώστε τον. Παρότι είναι γνωστό ότι στηρίζει το Ισραήλ και όχι μόνο το στηρίζει, στην τηλεφωνική επικοινωνία που είχε με τον Νετανιάχου το είπε, ενώ ο Biden δεν το άναψε πράσινο φως, το είπε, κάνε ό,τι καταλαβαίνεις, βάρα και πυρηνικές εγκαταστάσεις στο Ιράν. Εκεί λοιπόν δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Εκτιμώ ότι τον πόλεμο στην Ουκρανία θα επιταχύνει το τέλος του. Αυτό θα πρέπει να το θεωρήσουμε σχεδόν βέβαιο, αν και θα υπάρξουν οι πιέσεις από το στρατιωτικό βιομηχανικό κατεστημένο που οικονομάνε εκατοντάδες δισεκατομμύρια, διότι δεν είναι μόνο τα όπλα που δίνουν στο Ισραήλ, είναι και τα όπλα που πουλάνε σε όλους εμάς, δημιουργώντας αυτή την κατάσταση της ανασφάλειας και της απειλής και όλα αυτά. Άρα εκεί δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Οι βιοπλάδες, οι εταιρείες ενεργειακές που πουλάνε, έχουν πολλαπλασιάσει το φυσικό αέριο και τα κέρδη τους που πουλάνε στην Ευρωπαϊκή Ένωση αφού αποκλείσαμε τη Ρωσία. Άρα αν τον αφήσουν λοιπόν αυτοί οι παράγοντες πανίσχυροι στις ΗΠΑ, ενώ αν τον αφήσουν όχι μόνο υπό μορφή πιέσεων, ο Μετβέντεφ είπε ότι αν πάει να τελειώσει τον πόλεμο μπορεί να έχει την τύχη του Τζον Κένεντι που τον σκότωσαν. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται πάντως ότι προς τα εκεί συγκλίνουν οι πληροφορίες που έχουμε ότι θα τον τελειώσει τον πόλεμο. Κάτω στη Μέση Ανατολή υπάρχει κίνδυνος καθότι υπήρχαν σχέδια από την πρώτη του τετραετία με τον Νετανιάχου να χτυπήσουν το Ιράν. Εάν χτυπήσουν το Ιράν, εννοώ και το πυρηνικό του πρόγραμμα, γιατί εάν ξεφύγει τώρα μετά μπορεί να έχει πετάξει το πουλάκι, αυτό ενέχει σοβαρούς κινδύνους να έχουμε κάτι πολύ μεγαλύτερο που κανείς δεν μπορεί να ξέρει τι διαστάσεις θα πάρει. Αυτά είναι ο ένας τομέας, είπαμε, που αφορά, το πρώτο που αφορά τον κόσμο. Το δεύτερο που αφορά τον κόσμο όλο είναι η λεγόμενη woke agenda. Με πήρε ένας φίλος μου σήμερα από τη Νέα Υόρκη, ο οποίος ήρθε εδώ έντρομος και μου είπε έντρομος πριν καιρό, πριν μήνες δηλαδή, αυτό την πραγματικότητα που προσπαθούν να επιβάλλουν με τη woke agenda. Έντρομος ο άνθρωπος. Ένας άνθρωπος κανονικός, του μέτρου, ούτε... Αυτό λοιπόν μπορεί να ήταν και ένας από τους λόγους που επικράτησε ο Τραμπ σε πολιτείες που ψήφιζαν κατά παράδοση δημοκρατικούς. Πήρε συν 10, συν 15, συν 20. Δύο ήταν οι λόγοι. Ο ένας ήταν η οικονομική κατάσταση και μιλώ για ανατολικές πολιτείες και βόρειες πολιτείες που εκεί δεν υπάρχει και με το μεταναστευτικό τόσο. Ήταν λοιπόν το οικονομικό και η woke agenda. Άρα επειδή κινητήρια δύναμη και πηγή των εξελίξεων είναι οι ΗΠΑ σε αυτό, εκτιμώ ότι αυτό θα το περιορίσει. Δηλαδή δεν θα είναι οι ΗΠΑ κινητήρια δύναμη παγκοσμίως και στο εσωτερικό και παγκοσμίως, και αυτό θα επηρεάσει. Αυτός είναι ο ένας τομέας στον κόσμο. Όσον αφορά τα ελληνοτουρκικά, όποιος πιστεύει ότι μπορεί να αναλύσει την ψυχοσύνθεση και τον τρόπο πολιτικής λειτουργίας του Τραμπ, πιστεύω ότι κάνει λάθος. Ο Τραμπ είναι απρόβλεπτος και για το καλό και για το κακό. Τώρα, είναι όντως ότι έχει μια προσωπική σχέση με τον Ερντογάν, αυτό φάνηκε και από το μήνυμα που το έστειλε ο Ερντογάν, θα το δούμε μετά. Τώρα, κατά πόσο αυτή η προσωπική σχέση μπορεί να επηρεάσει τον Τραμπ να αλλάξει την πολιτική των ΗΠΑ στην Ανατολική Μεσόγειο, για παράδειγμα,
που στην προηγούμενη τετραετία ήταν αυτός ο οποίος έστειλε τον Πομπέο και συμμετείχαν οι ΗΠΑ στο 3-1, Ελλάδα, Κύπρος, Ισραήλ συν Αμερική. Κάτι που ενόχλησε και συνεχίζει να ενοχλεί σφοδρά την Τουρκία. Τώρα, και άλλα ζητήματα που αφορούν την Ελλάδα και την Κύπρο και την Τουρκία, εάν κάνει ριζικές αλλαγές, κανείς δεν μπορεί να... Αυτό το οποίο αφορά την Ελλάδα δευτερογενώς είναι το εάν ο Τραμπ υποχωρήσει στις ασφικτικές πιέσεις που θα δεχθεί, όσο ασφικτικές μπορεί να επιβάλλει ο Ερντογάν στον Τραμπ, για να αποσύρει το στρατό και τη στήριξή του από την Συρία. Αυτό είναι μακράν το μεγαλύτερο πρόβλημα της Τουρκίας. Εάν βάλουμε μία βαθμίδα, εάν βαθμολογήσουμε με ανώτατο το 100 τα προβλήματα της Τουρκίας, με 99 είναι το κουρδικό σε όλες τις εκφάνσεις, κυρίως όμως με την Ροζάβα, τη βορειοανατολική Συρία, και 1% είναι το Κυπριακό και η Ελλάδα. Όπως το λέω, δείτε τις παλιές εκπομπές, θα βρούμε τρόπο να το αναλύσουμε. Άρα εκεί θα πιέσει ο Ερντογάν. Αν λοιπόν ο Τραμπ υποχωρήσει, αυτό θα δώσει τη δυνατότητα στον Ερντογάν να κλείσει ένα σοβαρό ζήτημα, και τότε το 99 που είναι στο κουρδικό θα αλλάξει και θα είναι 99 το Κυπριακό και η Ελλάδα και η Θράκη. Εννοώ Αιγαίο και Θράκη, γιατί και η Θράκη Ελλάδα είναι. Και το τρίτο είναι η οικονομία του κόσμου. 3 τομείς είπαμε. Ο ένας που αφορά τους πολέμους και τη woke agenda, το δεύτερο είναι τα ελληνοτουρκικά και τα της περιοχής, και το τρίτο είναι η οικονομία του κόσμου. Είναι υπέρ του προστατευτισμού. Κάτι που έρχεται σε αντίθεση και με το αμερικανικό όνειρο, γιατί η Αμερική ήταν αυτή η οποία ήταν υπέρ της παγκοσμιοποίησης. Δεν μπορείς να είσαι και υπέρ της παγκοσμιοποίησης, δηλαδή της λειτουργίας των αγορών, και υπέρ του προστατευτισμού. Αυτό θα επηρεάσει την οικονομία της Ευρώπης και πιστεύω και της Ελλάδας. Λοιπόν, αυτά σε γενικές γραμμές. Να δούμε τι προβλέπει το πρόγραμμά του, όπως το έχει εξαγγείλει ο ίδιος. Είχα πει προχθές ότι είναι ο πρώτος πρόεδρος ο οποίος πέρασε μια τετραετία στην αντιπολίτευση και μετά ξανακέρδισε. Όχι, είναι ο δεύτερος. Ο πρώτος ήταν ο Γκρόβερ Κλίβελαντ, ο οποίος υπηρέτησε ως 22ος πρόεδρος νικώντας τις αμερικανικές εκλογές το 1884. Τον νίκησε ο 23ος πρόεδρος και μετά ξανά έβαλε υποψηφιότητα ως 24ος, νίκησε και ξανακάθισε στην καρέκλα του Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών. Άρα είναι ο δεύτερος. Ο Τραμπ, να πούμε ότι νίκησε 2 γυναίκες. Την πρώτη φορά νίκησε την Χίλαρι Κλίντον και τώρα νίκησε την Κάμαλα Χάρις. Να δούμε λοιπόν ποια θα είναι η αναμενόμενη πολιτική που θα ακολουθήσει σε μια σειρά από ζητήματα. Πρώτον, δασμοί. Δεσμεύτηκε, το ακούσαμε όλοι, θα βάλει 10% δασμούς σε όλα τα εισαγόμενα προϊόντα, με στόχο να εξαλείψει το εμπορικό έλλειμμα της χώρας. Εμπορικό έλλειμμα. Τι εισάγω, τι εξάγω, η Αμερική έχει έλλειμμα. Τώρα λέει θα το εξαλείψει. Με τις 10% δασμούς. Αυτό λοιπόν λέει ότι θα οδηγήσει σε αύξηση των τιμών στις ΗΠΑ και θα προκαλέσει και οικονομική αστάθεια σε παγκόσμιο επίπεδο. Επίσης είπε ότι θα βάλει δασμούς μέχρι και 200% σε εισαγόμενα αυτοκίνητα από την Κίνα, αλλά και από το Μεξικό, γιατί κάποιες εταιρείες έκαναν και αμερικανικές τις βιομηχανίες 10 χιλιόμετρα από τα σύνορα των ΗΠΑ, κατασκευάζουν με χαμηλότερο κόστος τα αυτοκίνητα και τα εισάγουν στην Αμερική. Όλα αυτά θα τα... Επίσης έχει στο στόχαστρο την Κίνα, είπαμε, και ακόμα και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είπε ότι θα βάλει 10% στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ίσως και 20% σε ορισμένα προϊόντα. Αυτό καταλαβαίνετε ότι θα έχει επιπτώσεις σοβαρές στην οικονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μαζικές επελάσεις. Ο ίδιος είπε ότι θα κάνω τις μεγαλύτερες απελάσεις στην ιστορία του Αμερικανικού κράτους. Δηλαδή θα επαναφέρει την πολιτική του φράχτη στα σύνορα με το Μεξικό. Είπε ακόμα θα επιβάλλει και κυρώσεις στο Μεξικό αν δεν πάρει μέτρα το Μεξικό από την πλευρά των
συνόρων από τη δική του πλευρά των συνόρων. Θα πάρει και άλλα μέτρα, για να δούμε ποια είναι. Θα περιορίσει τον αριθμό των μεταναστών που παίρνουν άσυλο. Επίσης θα χρησιμοποιήσει την εθνοφορά και αν είναι απαραίτητο ακόμα και τα ομοσπονδιακά στρατεύματα για να σταματήσει τις εισόδους στις ΗΠΑ. Δεν θα δίδεται αυτόματα η αμερικανική υπηκότητα σε όσα παιδιά γεννιούνται, ξένων υπηκών γεννούνται στις ΗΠΑ. Θα άρει το καθεστώς προστασίας για κάποιους μετανάστες όπως είναι οι προερχόμενοι από την Αϊτή και από τη Βενεζουέλα και θα επαναφέρει την απαγόρευση ταξιδίων βάσει της οποίας δεν επιτρεπόταν να επισκέφτονται τις ΗΠΑ πολίτες πολλών μουσουλμανικών χωρών. Όσον αφορά τις εξορίξεις, δεσμεύτηκε ότι θα αυξήσει την παραγωγή ορυκτών καυσίμων στις ΗΠΑ και σε ομοσπονδιακή γη και θα ενθαρρύνει την κατασκευή νέων αγωγών μεταφοράς φυσικού αερίου. Είπε ακόμα ότι θα επιτρέψει ξανά τις εξορίξεις στο Αρκτικό Εθνικό Καταφύγιο Άγριας Φύσης στην Αλάσκα και θα αποσύρει τις ΗΠΑ και πάλι από τη Συμφωνία του Παρισιού για το κλίμα. Φοροαπαλλαγές. Θα καταργήσει τις ομοσπονδιακές ρυθμίσεις που περιορίζουν τη δημιουργία θέσεων εργασίας. Θα διατηρήσει τις μειώσεις φόρων με τον νόμο που υπέγραψε το 2017 και το Οικονομικό του Επιτελείο θα εξετάσει ένα νέο γύρο φοροελαφρύσεων και για πρόσωπα αλλά και για επιχειρήσεις. Έχει υποσχεθεί να μειώσει τον φορολογικό συντελεστή από το 21% στο 15% για τις επιχειρήσεις που κατασκευάζουν προϊόντα μέσα στις ΗΠΑ. Κατάργηση προγραμμάτων στήριξης μειονοτήτων. Έχει δηλώσει ότι θα απαιτήσει από τα αμερικάνικα πανεπιστήμια να υπερασπιστούν την αμερικανική παράδοση και τον δυτικό πολιτισμό και να πάψουν να εφαρμόζουν προγράμματα για τη στήριξη μειονοτήτων. Θα καταργήσει, είπε το Υπουργείο Παιδείας, και θα δώσει τη δυνατότητα στις πολιτείες να κάνουν τη δική τους πολιτική για την παιδεία. Αμβλώσεις. Εκεί είπαμε ότι δεν θα επιβάλλει ομοσπονδιακή απαγόρευση, αλλά θα αφήσει τις πολιτείες να αποφασίζουν μόνοι τους για το θέμα. Δεν θα επιδιώξει να περιορίσει την πρόσβαση στην μυφεπριστόνη, ένα σκεύασμα που χρησιμοποιείται για αμβλώσεις με φάρμακο. Είπε ότι στηρίζει πολιτικές για την προώθηση της εξωσωματικής γονιμοποίησης, της προγενετικής φροντίδας των γυναικών και της αντισύλληψης. Τερματισμός πολέμων. Τα είπαμε στην αρχή, είπε θα τελειώσει τον πόλεμο στην Ουκρανία σε 24 ώρες, δεν ξέρουμε πώς. Πάντως έχει πει ας δώσει εδάφη η Ουκρανία για να τελειώνει ο πόλεμος. Επίσης είπε ότι θα αναθεωρήσει ριζικά το σκοπό και την αποστολή του ΝΑΤΟ, δεν ξέρουμε πού θα οδηγήσει αυτό. Για τον πόλεμο στη Γάζα είπαμε, πάντως θα επιδιώξει, ήταν αυτός που ξεκίνησε τις συμφωνίες του Αβραάμ, πυλώνας στις σχέσεις του Ισραήλ με τον αραβικό κόσμο. Δεν είναι οι σχέσεις του με τα Εμιράτα, είναι οι σχέσεις του και με την Αίγυπτο, είναι με τη Σαουδική Αραβία. Αυτό θα επιδιώξει. Η Σαουδική Αραβία θέλει φυσικά πρώτα ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους. Ο Τραμπ δεν είναι υπέρ της ίδρυσης Παλαιστινιακού κράτους. Θα δούμε πώς θα πετύχει το στόχο του. Επίσης είπε ότι θα δημιουργήσει ένα σιδηρού θόλο στις ΗΠΑ, γιατί έχει τεράστιες τρύπες η Αμερική στην αντιαεροπορική αντιπυραυλική της ομπρέλα, και είπε ότι σκέφτεται να στείλει στρατό στο Μεξικό για να καταπολεμήσει τα καρτέλ της σοκολάτας. Καταλαβαίνετε τι λέμε. Διώξεις εχθρών και υποστήριξη συμμάχων. Δεσμεύθηκε ότι θα ζητήσει από τις υπηρεσίες επιβολής του νόμου, τον ΗΠΑ, να ερευνήσουν πολιτικούς του αντιπάλους, μεταξύ των οποίων εκλογικοί αξιωματούχοι, δικηγόροι και δωρητές των κομμάτων. Θα εξετάσει το διορισμό ειδικού εισαγγελέα για να ερευνήσει τα πεπραγμένα του Biden, χωρίς να έχει πει τι εννοεί, και σκέφτεται να δώσει χάρη ως πρόεδρος σε όσους υποστηρικτές του καταδικάστηκαν σε ποινές φυλάκισης επειδή εισέβαλαν στο Καπιτόλιο τον Ιανουάριο του 2021, στις προηγούμενες εκλογές.
Γραφειοκρατία. Υποσχέθηκε να πατάξει το βαθύ κράτος, να το καταπολεμήσει, δηλαδή τους ομοσπονδιακούς υπαλλήλους καριέρας, οι οποίοι όπως καταγγέλει προωθούν τη δική τους ατζέντα μέσω του διατάγματος που θα αλλάζει το καθεστώς χιλιάδων εξ αυτών προκειμένου να μπορούν να απολυθούν. Θα πατάξει λοιπόν το βαθύ κράτος μέσα από προεδρικό διάταγμα που θα εκδώσει. Είπε ότι θα δημιουργήσει μια ανεξάρτητη επιτροπή που θα αξιολογήσει την αποτελεσματικότητα της ομοσπονδιακής κυβέρνησης, επικεφαλής της οποίας θα είναι ο Elon Musk, ο οποίος τον στήριξε. Αυτά σε γενικές γραμμές τα αναμενόμενα και σε σχέση με την Αμερική και σε σχέση με τον κόσμο. Να δούμε ποιοι ελληνικής καταγωγής Αμερικανοί πολίτες έχουν εκλεγεί. Λοιπόν, η Ντίνα Τάιτους στην Νεβάδα εκλέγεται, σύμφωνα με, δεν μπορούν να ανατραπούν τα αποτελέσματα μέχρι τα... Επίσης, στην πρώτη περιφέρεια του Νιου Χαμσάιρ, ο Κρίς Πάπας ανανέωσε για άλλα 2 χρόνια τη θητεία του, κερδίζοντας τη μάχη απέναντι στον ρεπουμπλικανό αντίπαλό του Ράσελ Πρέσκοτ. Δύσκολος, μεγάλη νίκη του Κρίς Πάπας, γιατί εκεί δυσκολευόταν από ό,τι διαβάσαμε και χθες προχθές. Στην 11η περιφέρεια της Νέας Υόρκης, η ομογενή ρεπουμπλικανή βουλευτής Νικόλ Μαλιωτάκη επανεξελέγει πανηγυρικά με 64,7% έναντι της αντιπάλου της Άντρια Μόρς από το Δημοκρατικό Κόμμα, η οποία πήρε 35%. Προσέξτε, στη Νέα Υόρκη, όπου το Δημοκρατικό Κόμμα παίρνει 60%, η Μαλιωτάκη, παρότι ρεπουμπλικάνα, πήρε αυτή 60% και δείτε λοιπόν το μέγεθος της νίκης. Είναι τεράστια η νίκη της Νικόλ. Καλή επιτυχία, Νικόλ. Λοιπόν, στη Φλόριντα, ο Γκάς Μπιλιεράκης, εντάξει, μπορούμε να πούμε ότι ήταν εύκολη, γιατί ήταν με τους ρεπουμπλικάνους, πήρε 71%, η Φλόριντα είναι ρεπουμπλικάνη, έναντι του Ροκ Αμποχάουντε, 71% αυτός, 28,9% ο αντίπαλός του. Στη Νεβάδα, η Ντίνα Τάιτους, που είπαμε στην αρχή, προηγείται με 51,5% έναντι 46% της αντιπάλου της του αντιπάλου της Ρεπουμπλικανού Μαρκ Ρόμπερσον. Και αυτή είναι τεράστια νίκη, εκτός και αν έχουμε ανατροπή, γιατί τα αποτελέσματα αυτά ήταν από το μεσημέρι. Η Ντίνα Τάιτους, σε μια πολιτεία που την κέρδισαν νομίζω οι Ρεπουμπλικάνοι, αυτή με τους Δημοκρατικούς εξελέγει. Επίσης μεγάλη νίκη αν επικαιρωθεί τελικά. Και τέλος, ο Μάικ Χαριδόπουλος, 8η περιφέρεια της Φλόριδας, επικράτησε της αντιπάλου του Σάντι Κένεντι με 62,3%. Έχασε ο Τζον Άβλον στην πρώτη περιφέρεια της Νέας Υόρκης, δημοκρατικός, απέναντι στον ρεπουμπλικάνο βουλευτή Νικ Λαλότα. Αυτές είναι πληροφορίες από τον Εθνικό Κήρυκα, ομογενειακή ιστορική εφημερίδα. Λοιπόν, αυτά με τους Έλληνες. Να δούμε λίγο τώρα πώς θα κινηθούν οι ελληνοαμερικανικές σχέσεις, ή τέλος πάντων πώς θα επηρεαστούν οι ελληνοτουρκικές σχέσεις από την εκλογή του Τραμπ. Σύμφωνα με τον Νίκο Μελέτη, υπάρχει ένα κλίμα αβεβαιότητας μέχρι να δούμε ποια πρόσωπα θα βάλει στο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, στο Υπουργείο Εξωτερικών και στο Υπουργείο Άμυνας. Η ελληνική κυβέρνηση λέει δεν ευνηδιάστηκε. Η Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου, που προηγουμένως ήταν πρέσβης στην Ουάσιγκτον, φέρεται να είχε προβλέψει την νίκη Τραμπ και δεν πρέπει να θεωρείται τυχαία και η έλευση Πομπέο στην Ελλάδα, που συναντήθηκε με ιδιωτική επίσκεψη, φυσικά συναντήθηκε με τον κύριο Μητσοτάκη. Τώρα, σε τρία επίπεδα επηρεάζει την Ελλάδα η εκλογή Τραμπ. Το ένα είναι η πολιτική που θα ακολουθήσει έναντι της Ρωσίας και της Κίνας, και από αυτό επηρεάζεται η πολιτική της Ελλάδας. Το δεύτερο είναι η πολιτική που θα ακολουθήσουν οι ΗΠΑ στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εκ των πραγμάτων. Και το τρίτο, η πολιτική που θα ακολουθήσει ο Τραμπ στην Ανατολική Μεσόγειο, την Κύπρο, αν συνεχίσει την πολιτική που είχε εφαρμόσει την πρώτη τετραετία, όπου είχε στείλει τον Πομπέο ως υπέξ
και συμμετείχε στην 3-1 Ελλάδα, Κύπρος, Ισραήλ συν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, αυτό θα είναι πολύ σημαντικό. Να πούμε ότι είχε συναντηθεί ως πρόεδρος και με τον Τζίπρα τότε που αποφάσισαν για τα Viper, μια μεγάλη σημαντική απόφαση, μας δίνει πλεονέκτημα στο Αιγαίο τώρα, και με τον Μητσοτάκη στο Λευκό Οίκο. Επίσης ο Μητσοτάκης ο Πομπέο είχε κάνει μια επίσκεψη όταν ανέλαβε ο Μητσοτάκης στα Χανιά στη Σούδα και υπέγραψε το πρωτόκολλο τροποποίησης της αμυντικής διμερούς συμφωνίας Ελλάδας-ΗΠΑ και άνοιξε και το στρατηγικό διάλογο Ελλάδας-ΗΠΑ στις 5 Οκτωβρίου του 2019. Στο πλαίσιο αυτό υπήρξε και η επιστολή Πομπέο με τις εγγυήσεις ασφαλείας των ΗΠΑ για τη χώρα μας και τη στήριξη στην ειρηνική επίλυση των διαφορών. Τώρα, όσον αφορά τη σχέση Ερντογάν-Τραμπ, να πούμε ότι ο Τραμπ είναι απρόβλεπτος και για το καλό και για το κακό. Αν έχει μια προσωπική σχέση με τον Ερντογάν, ενώ είχε, δεν τον εμπόδισε να κοπανίσει την Τουρκία τότε με τον Μπάστορα που τον κρατούσε ο Ερντογάν και ήθελε να τον ανταλλάξει με τον Γκουλέν, τον έβαλε στη φυλακή, τον κοπάνισε και η λίρα από τότε δεν έχει πάρει τα πάνω της. Και αν συνέχιζε, ο Ερντογάν τρομοκρατήθηκε, τον άφησε τον άνθρωπο και γύρισε στην Αμερική, θα είχε καταστρέψει ολοκληρωτικά την οικονομία της Τουρκίας. Άρα, φίλοι, άρα τον κοπάνισε. Μετά, παρότι έκανε θα πω μια τουρκική λέξη, το χατήρι στον Ερντογάν και απέσυρε τα αμερικανικά, έβγαλε μια απόφαση να αποσύρει τα αμερικανικά στρατεύματα από τη Συρία. Στη συνέχεια είχαμε απαραίτησεις τότε του Συμβούλου Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, στρατηγοί, γιατί πούλησε τους Κούρδους συμμάχους του. Στη συνέχεια αναθεώρησε και όχι μόνο αναθεώρησε, άρχισε να τους επενεί, παλικάρια και καλοί μαχητές οι Κούρδοι, και συνέχισε να τους υποστηρίζει με επίσημα από τον κρατικό προϋπολογισμό με όπλα και πυρομαχικά. Άρα, το είπα και στην εισαγωγή μου αυτό, δεν ξέρουμε τι πολιτική θα ακολουθήσει. Αν συνεχίσει την πολιτική της παραμονής των ΗΠΑ στη βορειοανατολική Συρία, αυτό είναι ένα μείζωνος σημασίας θέμα, όχι μόνο για την Τουρκία, για την Κύπρο και για την Ελλάδα. Τώρα, θυμάστε τι είχε κάνει τότε. Προσέξτε. Έβγαλε την Τουρκία από τα F-35 φυσικά. Όταν λοιπόν αποφάσισε να παραμείνει και συνέχιζε να τον ενοχλεί ο Ερντογάν, του έστειλε μια επιστολή. Και αυτή η επιστολή τον έλεγε στην ουσία μην είσαι ηλίθιος και τολμήσεις να κάνεις επιχείρηση στη Βόρεια Συρία γιατί θα σε κοπανίσω, και του είπε πάνε να μιλήσεις με τον αρχηγό του κουρδικού κινήματος στη Συρία, τον οποίο η Τουρκία τον θεωρεί, να τα βρείτε με αυτόν, του είπε. Εντάξει, τον θεωρεί τρομοκράτη. Τώρα, θα έχει προβλήματα ο Ερντογάν με τον Τραμπ, επειδή συνεχίζει να ακολουθεί τη συγκεκριμένη πολιτική για τη Μέση Ανατολή, βρίζει το Ισραήλ, συντάσσεται με τους τζιχαντιστές. Είδα σήμερα ότι μίλησε εκεί κάπου, υιοθέτησαν ένα πρόγραμμα κοινού αλφαβήτου με τον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών, και εκεί ξαναείπε τα ίδια για τη Μέση Ανατολή. Αυτά θα τα βρει μπροστά του, πιστεύω. Τώρα, αυτά πάμε να δούμε ποιοι είπαν συγχαρητήρια στον Τραμπ. Ξεκινάμε από την Ελλάδα. Συγχαρητήρια έστειλε ο Κυριάκος Μητσοτάκης για την εκλογή του Τραμπ στη ΣΥΠΑ. Όπως αναφέρει ο Έλληνας Πρωθυπουργός, η Ελλάδα προσβλέπει στην περαιτέρω εμβάθυνση της στρατηγικής εταιρικής σχέσης μεταξύ των δύο χωρών μας και συνεργασία σε σημαντικά περιφερειακά και παγκόσμια ζητήματα. Τυπική είναι γιατί κάποιοι στην κυβέρνηση στραβοκοιτούσαν προς την Κάμαλα Χάρις. Γιατί δεν έβλεπαν το εθνικό μας συμφέρον, έβλεπαν τις δικές τους τις ιδεολειψίες και τις δικές τους ατζέντες. Ονόματα δεν λέμε, υπολείψεις δεν θίγουμε, εσείς καταλαβαίνετε τι εννοώ.
Οι τρεις ευρωπαϊκοί θεσμοί, Κομισιόν, Συμβούλιο και Ευρωκοινοβούλιο, έσπευσαν να συγχαρούν τον Ντόναλντ Τραμπ. Η Ούρσουλα φον ντερ Λάιεν έστειλε ένα αρκετά εγκάρδιο μήνυμα: συγχαίρω θερμά τον Ντόναλντ Τραμπ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση και η ΗΠΑ είναι κάτι περισσότερο από σύμμαχοι. Δεσμευόμαστε από μια αληθινή συνεργασία μεταξύ των ανθρώπων μας που ενώνει 800 εκατομμύρια πολίτες. Ας εργαστούμε λοιπόν μαζί για μια ισχυρή διατλαντική ατζέντα που συνεχίζει να αποδίδει. Ο Σαρλ Μισελ, απερχόμενος πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου: η Ευρωπαϊκή Ένωση και η ΗΠΑ έχουν μια ανθεκτική συμμαχία και έναν ιστορικό δεσμό. Ως σύμμαχοι και φίλοι, η Ευρωπαϊκή Ένωση προσβλέπει στη συνέχιση της επικοδομητικής συνεργασίας μας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα συνεχίσει την πορεία της σύμφωνα με τη στρατηγική ατζέντα ως ισχυρός, ενωμένος, ανταγωνιστικός και κυρίαρχος εταίρος, ενώ παράλληλα θα υπερασπιστεί το πολυμερές σύστημα που βασίζεται σε κανόνες. Εδώ είναι και μία βολή στον Τραμπ. Η Ρομπέρτα Μέτσολα, πρόεδρος του Ευρωκοινοβουλίου, πιο αιχμηρή: συγχαρητήρια στον Ντόναλντ Τραμπ. Η Ευρώπη είναι έτοιμη να συνεργαστούμε καθώς αντιμετωπίζουμε άνευ προηγουμένου γεωπολιτικές προκλήσεις. Για να διατηρήσουμε τον διατλαντικό δεσμό ισχυρό, οριζομένο στις κοινές μας αξίες της ελευθερίας, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, της δημοκρατίας και των ανοιχτών αγορών. Άλλη μπηχτή. Πάμε να δούμε τώρα. Βρυξέλλες. Μούδιασμα στις Βρυξέλλες, γιατί και αυτοί έκαναν τα έσχη τους, αλλά κυρίως το θέμα που απασχολεί τις Βρυξέλλες είναι το θέμα της Ουκρανίας. Τι φοβούνται στις Βρυξέλλες? Εάν κόψει με το μαχαίρι τη βοήθεια στην Ουκρανία, η Ευρώπη δεν μπορεί να αφήσει την Ουκρανία να καταρρεύσει. Αν την αφήσει και η Ευρώπη, σε μία εβδομάδα θα καταρρεύσει όλο το σύστημα. Όχι μόνο ο στρατός, θα καταρρεύσουν και άλλα πράγματα. Χωρίς την βοήθεια της Ελλάδας, τώρα ο στρατός θα καταρρεύσει σε μία εβδομάδα, μπορεί το κρατικός μηχανισμός να αντέξει λίγο ακόμα, αλλά θα καταρρεύσει. Πώς να το σηκώσει στην πλάτη της αυτό η Ευρώπη, αυτό το πράγμα? Για πέστε μου, μια Ευρώπη, μια Γερμανία που έκλεισαν 3 εργοστάσια της Volkswagen και μου λένε και ένα τεράστιο εργοστάσιο της Audi στο Βέλγιο με χιλιάδες εργαζόμενους κλείνει και αυτό. Πώς λοιπόν η Γερμανία και η υπόλοιπη Ευρώπη να σηκώσει στην πλάτη της αυτό το έγκλημα που διέπραξαν στην Ουκρανία? Γιατί όσους αναρωτιούνται ποιο είναι το έγκλημα, σας πω ποιο είναι το έγκλημα. Το έγκλημα είναι το εξής, ότι μέχρι το 2008, δεν ξέρω ίσως και πιο μετά, η Ρωσία δεν ήταν εχθρός για το ΝΑΤΟ και είχε πρέσβη στο ΝΑΤΟ. Ποιος δημιούργησε αυτή την ιστορία? Ποιος? Δεν λέμε ότι δεν έχει ευθύνες η Ρωσία που εισέβαλε. Εισέβαλε, από τη στιγμή που εισέβαλε έχει ευθύνες. Ποιος δημιούργησε αυτή την κατάσταση? Από χώρα που δεν ήταν απειλή, δημιούργησαν την κατάσταση μετά το 2008 στην Ουκρανία για να φτάσουμε σε ένα έγκλημα που διαπράχτηκε και διαπράττεται εκεί εναντίον του λαού της Ουκρανίας για τις επόμενες γενιές. Και ποιος θα σηκώσει αυτό το βάρος, για πέστε μου? Γι' αυτό ανησυχούν στην Ευρώπη, μήπως πέσει όλο το βάρος. Λοιπόν, ο Σόλτς. Ο Ντόναλντ Τραμπ αναλαμβάνει τα καθήκοντά του σε μία περίοδο μεγάλων κρίσεων και προκλήσεων. Η ΗΠΑ και ο πρόεδρός τους διαδραματίζουν πάντα έναν κεντρικό ρόλο στην αντιμετώπιση τους, γι' αυτό και οι εκλογές της ΗΠΑ έχουν πάντα συνέπειες και πέρα από τα εθνικά σύνορα, δήλωσε ο Σόλτς για τον νέο πρόεδρο των ΗΠΑ, τονίζοντας ότι πολλά πράγματα θα είναι σίγουρα διαφορετικά υπό τον Ντόναλντ Τραμπ. Είναι σημαντικό για τη Γερμανία να συνεχίσει να χρησιμοποιεί τους διάβλους επικοινωνίας με την Ουάσιγκτον, να δημιουργήσει γρήγορα λειτουργικές θέσεις με τη μελλοντική κυβέρνηση των ΗΠΑ και να ευθυγραμμίσει τις θέσεις της. Πολλά θα είναι σίγουρα τα διαφορετικά με μια κυβέρνηση Τραμπ. Το έχει καταντήσει άλλωστε και ο ίδιος σαφές. Συγκεκριμένα αναφέρθηκε σε 3 μηνύματα προς την Ουάσιγκτον ο Γερμανός καγκελάριος. Πρώτον, η Γερμανία παραμένει διατλαντικός εταίρος και γνωρίζουμε την συνεισφορά μας σε αυτή τη συνεργασία. Αυτό ισχύει και για την απειλή από τη Μόσχα.
Δεύτερον, η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να παραμείνει ενωμένη και να ενεργεί με συνοχή. Και τρίτον, και οι δύο πλευρές ωφελούνται από την διατλαντική εταιρική σχέση. Είμαστε καλύτερα μαζί και από κοινού μπορούμε να πετύχουμε πολλά περισσότερα από ότι ο ένας εναντίον του άλλου. Ο Μακρόν. Δεν πρέπει να είναι ο καθένας μας για τον εαυτό του, ούτε για τις διμερείς σχέσεις, αλλά πρέπει να στοχεύσουμε σε μια συντονισμένη ευρωπαϊκή στρατηγική, τόνισε ο Γάλλος πρόεδρος, ο οποίος πάντως συνεχάρει από νωρίς τον Τραμπ. Συγχαρητήρια στον πρόεδρο Ντόναλντ Τραμπ, είμαστε έτοιμοι να συνεργαστούμε όπως κάναμε επί 4 χρόνια, με τις δικές σας πεποιθήσεις και με τις δικές μου, με σεβασμό και φιλοδοξία, για περισσότερη ειρήνη και ευημερία. Ο Μαρκ Ρούτε συνεχάρει τον Ντόναλντ Τραμπ, ενώ τόνισε ότι η συμμαχία θα διατηρηθεί ισχυρή. Η Ένωση Γερμανικής Βιομηχανίας, η BDI, προειδοποιεί για κίνδυνο από ενδεχόμενη επιβολή υψηλών δασμών στις εισαγωγές και καλεί την Ευρωπαϊκή Ένωση να αντιδράσει αποφασιστικά αλλά και με ευελιξία στις εισαγωγές των ΗΠΑ. Το ξεκάθαρο αποτέλεσμα των αμερικανικών εκλογών είναι μια κλίση αφύπνισης για τη Γερμανία και την Ευρώπη. Πρέπει να αναπτύξουμε περαιτέρω τις υπάρχουσες στρατηγικές προκειμένου να ενισχύσουμε τη δική μας ανταγωνιστικότητα και την αμυντική μας ικανότητα και να αντιμετωπίσουμε την Κίνα με πολύ πιο γρήγορο ρυθμό. Οι τόνοι στη διατλαντική σχέση θα γίνουν πιο σκληροί και θα συνεχιστεί με συνέπεια η πορεία προστατευτισμού της αμερικανικής οικονομίας. Τα σχέδια του Τραμπ για πολλούς νέους δασμούς που εκφράστηκαν στη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας ανησυχούν τη γερμανική βιομηχανία. Συνολικοί δασμοί 10 ή και 20% σε όλες τις εισαγωγές και 60% εισαγωγές από την Κίνα θα έβλαπταν μαζικά όχι μόνο τη Γερμανία και την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και την οικονομία των ΗΠΑ. Ο Πρωθυπουργός της Βαβαρίας έστειλε και αυτό στο μήνυμά του. Ο καγκελάριος της Αυστρίας Καρλ Νεχάμερ, η Μελώνη έστειλε ενθουσιώδες μήνυμα, ο Ματέο Σαλβίνι πιο ενθουσιώδες, η εναλλακτική για τη Γερμανία και διάφοροι Γερμανοί είπαν πολλά. Ενθουσιώδες είναι οι αντιδράσεις από την πλευρά της AFD, της εναλλακτικής για τη Γερμανία, με την επικεφαλής της κοινοβουλευτικής ομάδας, την Αλίς Βάιντελ, να εύχεται στον Τραμπ καλή τύχη με την ευλογία του Θεού και να τονίζει ότι αυτές τις εκλογές δεν τις έκρινε το Walk Hollywood, αλλά οι εργαζόμενοι Αμερικανοί. Φεύγουμε από την Ευρώπη, πάμε στην Κίνα. Η Κίνα δήλωσε σήμερα ότι ελπίζει σε ειρηνική συνύπαρξη με τις ΗΠΑ την ώρα που ο Ντόναλντ Τραμπ βρίσκεται πρώτων πυλών του Λευκού Οίκου. Θα συνεχίσουμε να προσεγγίζουμε και να διαχειριζόμαστε τις σχέσεις Κίνας-ΗΠΑ με βάση τις αρχές του αμοιβαίου σεβασμού, της ειρηνικής συνύπαρξης και της αμοιβαία επωφελούς συνεργασίας, δήλωσε η εκπρόσωπος του Κινεζικού Υπουργείου Εξωτερικών Μάο Νινγκ σε τακτική ενημέρωση του τύπου σήμερα Τετάρτη. Ο Μετβέντεφ, δεν έχουμε συγχαρητήρια γιατί στην ουσία είναι σε πόλεμο αυτές οι δύο χώρες. Οι σχέσεις τους είναι πολύ κοντά στον πόλεμο. Ο πρώην πρόεδρος της Ρωσίας Μετβέντεφ δήλωσε σήμερα ότι μια νίκη του Ντόναλντ Τραμπ στις αμερικανικές προεδρικές εκλογές θα αποτελέσει κακή είδηση για την Ουκρανία, αλλά πρόσθεσε ότι δεν είναι σαφές σε ποιο βαθμό θα μπορέσει ο Τραμπ να περικόψει τη χρηματοδότηση του πολέμου. Και είπε, ο Τραμπ είναι μια χρήσιμη ιδιότητα για εμάς. Ως επιχειρηματίας μισεί θανάσιμα να δαπανά χρήματα σε διάφορους κόλακες και σε ανόητους συμμάχους κολιτσίδες, σε λανθασμένα φιλανθρωπικά έργα και σε αδιφάγους διεθνείς οργανισμούς, έγραψε ο Μετβέντεφ στο Telegram. Είπε ότι οι Ουκρανικές αρχές εντάσσονται στην κατηγορία εκείνων στις οποίες ο Τραμπ προφανώς δεν θα θελήσει να επενδύσει πολλά χρήματα και πρότεινε στην Ουκρανική ηγεσία να κάνει ό,τι μπορεί για να παρηγορηθεί σε περίπτωση που επιβεβαιωθεί η νίκη του. Το ερώτημα είναι πόσα χρήματα θα αναγκαστεί ο Τραμπ να δώσει για τον πόλεμο. Είναι πεισματάρης, αλλά το σύστημα είναι ισχυρότερο.
Να θυμίσουμε ότι ο Μετβέντεφ προχθές είπε ότι ο Τραμπ δεν θα μπορέσει ή θα αντιμετωπίσει σοβαρές δυσκολίες να σταματήσει την υποστήριξη στην Ουκρανία, γιατί υπάρχει οι οπλάδες, το στρατιωτικό βιομηχανικό κατεστημένο, και ότι μπορεί να έχει και την τύχη του Τζον Κέννεντι που τον δολοφόνησαν. Τώρα είπε για ο Πεσκόφ. Ο Μετβέντεφ είπε επίσης ότι η Καμάλα τελείωσε, μπορεί τώρα να συνεχίσει να κακαρίζει, εννοώντας ότι γελούσε πολύ. Και πάμε να δούμε τι είπε ο Πεσκόφ, ο οποίος εκφράζει τον Πούτιν. Οι σχέσεις με τις ΗΠΑ είναι σε ιστορικό χαμηλό, όμως το Κρεμλίνο είναι ανοιχτό στο διάλογο και θα δει τι θα συμβεί αν ο Ντόναλντ Τραμπ επιστρέψει στον Λευκό Οίκο τον Ιανουάριο, που τελικά θα επιστρέψει. Ο Πεσκόφ είπε ότι δεν γνωρίζει για οποιαδήποτε σχέδια του Προέδρου Πούτιν να συγχαρεί τον Τραμπ, ο οποίος είπε ότι είναι ο νικητής των προεδρικών εκλογών στη ΣΥΠΑ. Οι δηλώσεις έγιναν λίγο πριν από τα επίσημα αποτελέσματα, αν και ο Τραμπ είχε ήδη ανακοινώσει την νίκη του. Ας μην ξεχνάμε πως μιλάμε για μια εχθρική χώρα που είναι άμεσα και έμεσα αναμεμειγμένη σε πόλεμο εναντίον της χώρας μας. Είναι σχεδόν αδύνατο να επιδεθούν περαιτέρω οι σχέσεις με τη ΣΥΠΑ. Είναι στο ιστορικά χαμηλότερο σημείο τους. Το τι θα συμβεί μετά θα εξαρτηθεί από την επόμενη ηγεσία των ΗΠΑ. Ο πρόεδρος Πούτιν έχει πει κατ' επανάληψη ότι είναι ανοιχτός στον επικοδομητικό διάλογο στη βάση της δικαιοσύνης και της ισότητας και της προθυμίας να ληφθούν υπόψη οι ανησυχίες της κάθε πλευράς. Αυτή τη στιγμή η διοίκηση των ΗΠΑ είναι διαμετρικά αντίθετη και το τι θα συμβεί τον Ιανουάριο θα το δούμε όταν έρθει ο καιρός. Έχουμε πει κατά επανάληψη ότι οι ΗΠΑ είναι σε θέση να επιτρέψουν το τέλος της σύγκρουσης αυτής. Βέβαια αυτό δεν μπορεί να γίνει από τη μία μέρα στην άλλη, είπε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου. Όμως καθώς οι ΗΠΑ τροφοδοτούν αυτή τη σύγκρουση και είναι άμεσα εμπλεκόμενες σε αυτήν, νομίζω πως οι ΗΠΑ μπορούν να αλλάξουν την πορεία της εξωτερικής πολιτικής τους. Να δούμε τώρα τι είπε ο Ζελένσκι για την εκλογή Τραμπ. Θυμάμαι τη σπουδαία συνάντησή μας με τον πρόεδρο Τραμπ το Σεπτέμβριο, όταν συζητήσαμε λεπτομερώς τη στρατηγική εταιρική σχέση Ουκρανίας-ΗΠΑ, το σχέδιο της νίκης και τρόπους για να τερματιστεί η ρωσική επιθετικότητα κατά της Ουκρανίας. Εκτιμώ τη δέσμευση του πρόεδρου Τραμπ στην προσέγγιση ειρήνη μέσω ισχύως στις παγκόσμιες υποθέσεις. Αυτή είναι ακριβώς η αρχή που μπορεί πρακτικά να φέρει πιο κοντά την δίκαιη ειρήνη στην Ουκρανία. Είμαι αισιόδοξος ότι θα το κάνουμε πράξη μαζί. Προσβλέπουμε σε μια εποχή ισχυρών ΗΠΑ της Αμερικής υπό την αποφασιστική ηγεσία του Προέδρου Τραμπ, γλύφουμε τώρα, βασιζόμαστε στη συνεχιζόμενη ισχυρή διακομματική υποστήριξη για την Ουκρανία στις ΗΠΑ. Ενδιαφερόμαστε να αναπτύξουμε αμοιβαία επωφελή πολιτική και οικονομική συνεργασία που θα ωφελήσει και τα δύο έθνη μας. Η Ουκρανία ως μία από τις ισχυρότερες στρατιωτικές δυνάμεις της Ευρώπης έχει δεσμευτεί να διασφαλίσει μακροπρόθεσμη ειρήνη και ασφάλεια στην Ευρώπη και τη διατλαντική κοινότητα με την υποστήριξη των συμμάχων μας. Ανυπομονώ να συγχαρώ προσωπικά τον πρόεδρο Τραμπ και να συζητήσουμε τρόπους ενίσχυσης της στρατηγικής εταιρικής σχέσης της Ουκρανίας με τη ΣΥΠΑ. Έγραψε στην ανάρτησή του. Ισχυρότερο στρατός της Ευρώπης που εξαρτάται από τη Δύση. Πώς γίνεται αυτό, ρε παιδιά? Έχει εμπειροπόλεμα στελέχη, τα οποία πολεμούν 2 χρόνια και πολεμούν και γενναία και σκληρά, μέχρι εκεί. Ο Ινδός Πρωθυπουργός Ναρέντρα Μόντι συνεχάρει σήμερα εκ βάθους καρδίας τον φίλο Ντόναλντ Τραμπ για την ιστορική εκλογική νίκη του. Πρόσθεσε ότι προσβλέπει στην ανανέωση της συνεργασίας μαζί του προκειμένου να ενισχυθεί η παγκόσμια και στρατηγική σύμπραξη μεταξύ των δύο χωρών. Θα χαρώ να ανανεώσουμε τη συνεργασία μας ώστε να ενισχύσουμε περαιτέρω την παγκόσμια και στρατηγική σύμπραξη. Ας εργαστούμε μαζί για να βελτιώσουμε την κατάσταση των λαών μας και για να προωθήσουμε την παγκόσμια ειρήνη, ασφάλεια και ευημερία. Justin Trudeau, Πρωθυπουργός του Καναδά.
Συγχαρητήρια στον Ντόναλντ Τραμπ για την εκλογή του Προέδρου των ΗΠΑ. Η φιλία ανάμεσα σε Καναδά και ΗΠΑ είναι ο φθόνος του κόσμου. Γνωρίζω ότι ο πρόεδρος Τραμπ και εγώ θα συνεργαστούμε μαζί για να δημιουργήσουμε περισσότερες ευκαιρίες, ευημερία και ασφάλεια και για τα δύο έθνη μας. Νετανιάχου. Αγαπητοί Ντόναλντ και Μελάνια Τραμπ, συγχαρητήρια για το σπουδαιότερο comeback της ιστορίας. Η ιστορική επιστροφή στο Λευκό Οίκο προσφέρει μια νέα αρχή για την Αμερική και μια ισχυρή επαναδέσμευση της σπουδαίας συμμαχίας ανάμεσα στο Ισραήλ και τη ΣΥΠΑ. Είναι μια τεράστια νίκη. Ερντογάν. Συγχαίρω το φίλο μου Ντόναλντ Τραμπ, ο οποίος κέρδισε τις προεδρικές εκλογές της ΗΠΑ έπειτα από μεγάλο αγώνα και επανεξελέγει πρόεδρος των ΗΠΑ. Σε αυτή την εποχή που θα ξεκινήσει με την εκλογή του αμερικανικού λαού, ελπίζουμε ότι οι σχέσεις Τουρκίας-ΗΠΑ θα ενισχυθούν και οι περιφερειακές και παγκόσμιες κρίσεις και πόλεμοι, ειδικά το Παλαιστινιακό ζήτημα και ο πόλεμος Ρωσίας-Ουκρανίας, θα τελειώσουν. Πιστεύω ότι θα γίνουν περισσότερες προσπάθειες για έναν πιο δίκαιο κόσμο, υπό την προϋπόθεση ότι θα με αφήσεις να συνεχίζω να σφάζω τους Κούρδους. Το λέω εγώ αυτό. Δίκαιος κόσμος, αλλά θα σφάζω τους Κούρδους. Ελπίζω ότι οι εκλογές θα είναι ωφέλιμες για το φίλο και σύμμαχο λαό των ΗΠΑ και όλη την ανθρωπότητα. Η Χαμάς. Οι θέσεις και οι ενέργειες της απέναντι στον Παλαιστινιακό λαό είναι αυτές που θα κρίνουν την προεδρία του Ντόναλντ Τραμπ, ήταν το σχόλιο που έκανε η Χαμάς για την επιστροφή του Ρεπουμπλικανού στον Αμερικανικό προεδρικό θόκο. Σε ανακοίνωσή της αναφέρει ότι ο επερχόμενος πρόεδρος πρέπει να ακούσει τις φωνές που υψώνονται από τους Αμερικανούς εδώ και πάνω από ένα χρόνο κατά της σιωνιστικής επίθεσης στη λωρίδα της Γάζας και την προκατάληψη των ΗΠΑ υπέρ της σιωνιστικής οντότητας. Από την ίδρυση του κράτους στο Ισραήλ, οι ΗΠΑ υποστηρίζουν σταθερά το Ισραήλ έναντι των Παλαιστινίων και καταγγέλει η Παλαιστινιακή οργάνωση την απερχόμενη κυβέρνηση Biden ότι παρήχε πολιτική και στρατιωτική κάλυψη στο Ισραήλ στον γενοκτονικό πόλεμο που εφαρμόζουν εις βάρος των Παλαιστινίων στη Γάζα. Τώρα, αυτά για τις ΗΠΑ, να πούμε μόνο δύο ειδήσεις. Από την 1η Ιανουαρίου μπαίνει σε εφαρμογή το σχέδιο για την απαγόρευση της μπουρκας στην Ελβετία. Αυτό έγινε μετά από δημοψήφισμα με μικρή πλειοψηφία. Οι πολίτες της Ελβετίας αποφάσισαν για τις τύχες τους και όχι ξένοι, υπό κάποιες προϋποθέσεις στους χώρους λατρείας και κάπου αλλού επιτρέπεται, αλλά δημοσίως απαγορεύεται. Ο Νετανιάχου αποκεφάλισε τον Γιόαβ Γκάλαντ, ο οποίος Γιόαβ Γκάλαντ είπε το εξής, προσέξτε. Είπε ότι τον απέπεμψε για τρία πράγματα. Το θέμα της στρατιωτικής θητείας των υπερορθόδοξων, στο οποίο ο Γκάλαντ επέμενε να αλλάξει η πολιτική μη στράτευσής τους. Δεύτερον, την εγκατάλειψη των ομήρων στη Γάζα και την ανάγκη για επίσημη έρευνα. Και τρίτον, την ανάγκη για επίσημη έρευνα σχετικά με την επίθεση της Χαμάς στις 7 Οκτωβρίου. Δεν υπάρχει και δεν θα υπάρξει συγχώρεση για την εγκατάλειψη των ομήρων. Αυτό θα είναι το σημάδι του Κάιν που θα φέρει η Ισραηλινή κοινωνία, καθώς και όσοι οδηγούνται σε αυτό το λάθος μονοπάτι. Τώρα, πιστεύω ότι έχει να κάνει και με τις συλλήψεις των 4 ανθρώπων, ένας από τους οποίους ήταν και ο σύμβουλος του Νετανιάχου, γιατί διέρευσαν πράγματα στην Bild ή έγινε διαρροή πραγμάτων από αυτούς στην Bild. Το διέρευσαν, λέει, δεν είναι μεταβατικό, είναι αυτοπαθές, ναι, έτσι δεν λέγεται. Και για να σαμποτάρουν ή να, πάλι ξένη λέξη είπαμε, πρέπει να βρούμε ελληνικές λέξεις, να υπονομεύσουν τις προσπάθειες που γινόταν για την απελευθέρωση των ομήρων μέσω συμφωνίας με τη Χαμάς. Γι' αυτό τον έδιωξε, αυτός ήταν σημαντικός λόγος. Στη δεύτερη ομιλία που έκανε ο Ναΐμ Κασέμ, νέος ηγέτης της Χεσβολάχ, αποκλείει μια διπλωματική διευθέτηση στη σύγκρουση με το Ισραήλ πριν από το τέλος των εχθροπραξιών. Λέει, σταματήστε να μας βαράτε για να κάνουμε... Είναι η πρώτη φορά τέλος πάντων που δεν βάζει όρο
να σταματήσει ο πόλεμος στη Γάζα για να υπογραφεί μια συμφωνία, και ο αναπληρωτής επικεφαλής των φρόντων της Επανάστασης του Ιράν, Αλή Φανταβή, δήλωσε σήμερα ότι η Τεχεράνη και οι ένοπλες οργανώσεις με τις οποίες έχει συμμαχίσει στην περιοχή είναι έτοιμες για αντιπαράθεση με το Ισραήλ. Το Ιράν δεν αποκλείει ένα προληπτικό πλήγμα των ΗΠΑ, από τις ΗΠΑ και από το Ισραήλ, μετά την νίκη του Τραμπ, είπε. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Νομίζω ότι παρά τις πενιχρές μας δυνατότητες, το θέμα των εκλογών στις ΗΠΑ το καλύψαμε και σας το προσφέρουμε να το παρακολουθήσετε. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.